και ούτα. Και ούτα. Έμεινε πάλι. Θέλω και εγώ. Γιώργο. Άκουσες να μου κάνει το πατρόλα να δάμε. Ρε, βάτα. Βάτα δεν δάμε. Δεν δάμε που σου λαβεί φατσιά. Πατρόλ. Ρε, αλλά είχες τόση πολύ φόρα ρε. Έλα που δάμε. Έλα που δάμε. Όχι που δάμε. Όχι ρε, που δάμε ρε. Γίνησα που τζαμί. Και ρε ξενορόκι. Πέφτεις το. Πάτε ρε. Όχι, έπλυνα το ρε φίλε, καλή. Πώς έπλυνε το. Εγώ δεν θέλω σάκο, λέτε. Εγώ θέλω σάκο να Μου το ρωμίζω. βγάλω. Ευάγγι! Έλα να δεις όμως. Έλα να μην. Μπορείς να πράγματι, μπορείς να κορώνα. Κορώνα για να μου θα ρε γάμο το κεράτο σου έρεξε ο ρόκαρος που τσάμε. Έλα ρε, σου καιρώσω 2.000 λίρες να πάεις που πάει που 2.000 λίρες. Έλα. Βάτα έρεξα. Ρεξ. Ω μαλάκα δεν κόψε το. Σιγά ρε. Έλα γύρι στο λίγο μιώκι να το βγάλει προς τα εκεί. Σαν τέγια Καλό ρε, καλό. Τώρα φύγει ο Ρόλ. Περίμενε. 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 Έλα. Δώσ' του πολλά. πάει, πολύ ρε. Αυτός θα πάλι να έρθει ο Βάκης. Πάει, πολύ. Θα πάω να μπορώ να. Πού θα πάει, Πού πιένει μέσα τώρα ρε, πώς πιένει τώρα, πού πιένει μέσα πάνε ρε. Έλα. Όπα. Έλα μπροστά. Το αλείο. Έλα το λίγο. Άκου το Ranger όπως το λαβωμένο το θηρίο μες στη λάπη.